Disclaimer. Αν δεν εμφανιστούν σύντομα χορηγοί, στα επόμενα βίντεο δεν βλέπω να υπάρχει μηχανάκι. Μάλλον πεζοπορία θα τα κάνω. Ξεκινάμε ταπομένοι, γιατί είμαστε ήδη ζεστοί από το προηγούμενο μέρος διαδρομής που είχε ανέβει στα προηγούμενα parts. Η διαδρομή γίνεται όλο και καλύτερη. Περισσότερο πράσινο, περισσότερη ποικιλία σε τερέν. Ωρε φίλε, το καημένο το μηχανάκι. Εγώ δεν ξέρω τη διαδρομή, αυτό την πληρώνει. Το τοπίο βελτιώνεται, αρχίζει εδώ πέρα πιο πολύ δέντρο, πιο πολύ θάλασσα. Η φύση οργιάζει και μαζί της και εμείς. Αχρίαστο. Αυτή τη στιγμή που κάνω το βίντεο, το χέρι μου είναι δεμένο. Ήτανε πολύ ωραία εκείνη η μέρα. Υπήρχαν οδηγικά κέφια και φαίνεται. Αυτά τα ανεβοκατεβάσματα του κράνους για να βλέπω όλη την ώρα την οθόνη, τα διόρθωσα στην επόμενη βόλτα μου, βάζοντας ένα φημέ τζαμάκι και φτιάχνοντας την κλίση του τηλεφώνου. Αλλά δημιουργήθηκε άλλο πρόβλημα. Χτύπησα το χέρι μου. Ναι, αυτό. Κρύο το κακό. Μια εβδομαδούλα off από δουλειά. Αφού ακόμα έχω σπίτι να μένω και δεν με έχει διώξει η γυναίκα μου, απορούμε κι εγώ και οι φίλοι μου. Έξαλλος. Το βλέπετε το μηχανάκι είναι πριόνι και καταπίνει ό,τι του δώσεις. Εδώ λάθος επιλογή. Και εδώ λάθος οδήγηση. Αλλά είπα να το βάλω, να μην βάζω μόνο τα καλά. Έφαγα ένα τουμπίδι που λέτε την προηγούμενη Κυριακή. Μάλλον θα με βγάλει off μερικές Κυριακές από τα βιντεάκια που ανεβάζω. Χτύπησα το χέρι, έπαθα μια θλάση, από περισκεψία. Έλα ρε! Ξεζάνταρε εδώ το λάστιχο του φίλου, από σκάσιμο. Οπότε συνεχίζουμε εγώ και ο Χρήστος εδώ με το τενερέ.
Είχαμε καλό ρυθμό εκείνη τη βόλτα. Θυμωμένοι ήμασταν πάνω στη μηχανή. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω γιατί βογκάω έτσι κάτι μπαμ, σαν κολόγερος κάνω. Όμορφο σημείο εδώ. Εταιρείες ελαστικών, αν βλέπετε αυτό το βίντεο, στείλτε μου, σας αγαπάω. Εν τω μεταξύ θέλω να πω, χωρίς να έχω κάποιο χορηγό ή κάτι τέτοιο, ότι αυτό το stand που έχω βάλει για navigation, για να βάλω το κινητό πάνω, από τον Κινέζο, από το Wank, είναι πολύ καλό. Είναι το navigation stand C και πιάνει κάτω από την οθόνη της μοτοσυκλέτας. Είναι αρκετά σταθερό. Αγριάδες. Παιδιά, μεταξύ μας, αν βλέπετε τα βιντεάκια και δεν κάνετε ένα subscribe, δεν είστε ωραίοι. Τι δέντρο έχω φάει ο άνθρωπος. Λάθος στροφή εδώ. Δεν βλέπω την τύφλα μου μέσα από το κινητό. Τώρα έχω βάλει ένα ματ τζαμάκι μπροστά, πολύ καλύτερα. Νάτος και ο ψηλός με το ψηλό του το μηχανάκι και οι δύο για πασαρέλα είναι, γιατί για το βουνό... Εντάξει, τώρα καβλάντα να γίνεται, έτσι μια χαρά μηχανάκι είναι. Αν εξαιρέσει τις αναρτήσεις, το βάρος του, το τι είναι αδύναμο και τι είναι μπλε. Πέρα από την πλάκα, κινητήρας τρελός. Τους επί δύο. Μακάρι να είχαμε τόσο ξεκούραστο γκάζι όλα τα μηχανάκια. Όπως παστήρι το συγκεκριμένο κομμάτι της διαδρομής. Οι αναπνοές μου είναι τραγικές, έτσι. Τι έχω πάθει, παιδιά, με βοηθήσει κάποιος. Ένα νερό και λάστιχα. Ένα νερό εμφανίστηκε. Τα λάστιχα μας λείπουν. Τα λέμε στο επόμενο βάρτα. Μαλάκα για 2 άτομα, ελαφρύ είναι.
Θα πρέπει να πηγαίνεις δικάβαλο. Το είχα παρεξηγήσει